ρωτήσει κάτι. Γιατί είναι από τα αντίδια. Πού πάει αυτό το σαλιγκάρι? Τι θες να το κάνουμε το σαλιγκάρι? Θέλω να το... κάνει αυτό. Εντάξει, θα το φωτογραφίσει ο μπαμπάς και μετά θα το πάει κάπου αλλού. Άμα πέσει κάτω αυτό το σαλιγκάρι, τι θα κάνει? Τι κάνει αυτό το σαλιγκάρι? Έρχεται να μας δει αυτό το σαλιγκάρι, Ναι. Ναι. Τι θα του πεις, τι θα το ρωτήσεις το σαλιγκάρι? Θες να το ρωτήσεις κάτι? Ναι. Τι θα το ρωτήσεις? Θα του πω κάτι. Για πες μου, τι θα του πεις? Θα του πω για αυτή την ακρίδα. Θα του πεις για την ακρίδα σου? Ναι. Σαλιγκάρι, αυτή η ακρίδα νομίζω ότι είναι διαφορετική. Και μου κάνει την εντύπωση. Και κάτι μου δίνει. Και τι θα το ρωτήσεις το σαλιγκάρι τώρα? Θα του πω κάτι. Θα του πω για το καρεκλάκι που είναι πάνω. Α, τι θα του πεις για το καρεκλάκι? Γιατί είναι πάνω το καρεκλάκι μου, βρε. Ρώτα το σαλιγκάρι, γιατί είσαι πάνω στο καρεκλάκι μου? Γιατί είσαι πάνω το καρεκλάκι μου, Τι κρίμα που δεν μιλάνε όμως τα σαλιγκάρια για να σου απαντήσει. Πού θα πάει? Πού θα πάει? Πού θα πάει αυτό το σαλιγκάρι? Δεν ξέρω, Ζουζούνη. Φοβάμαι μην πέσει. Ναι, μην πέσει το καημένο. Πάει να πέσει. Το καημένο. Δεν μασάει όμως, είδες? Γιατί δεν μασάει? Γιατί είναι σαλιγκάρι, Ζουζούνη, και τα σαλιγκάρια δεν μασάνε.